Θα σας πω τι έχουμε και τι δεν έχουμε. Πρωινό meditation. Τώρα θα μου πεις, Αντιγόνη, γιατί μας δείχνεις μία συνταγή που δεν θα την κάνεις όπως λέει. Ό,τι έχουμε. Έτσι είναι η ζωή. Μια ταλαιπώρια. Τη μία ιδέα μαζί με την άλλη ιδέα και με ένα χεράκι. Πείραμα. Ανεμομαζέματα, ανεμοσκορπίσματα. Και η δημιουργικότητα έχει τα όρια της. Ζεστό είναι. Κάντε πως δεν την είδατε, ξεχάστε την κιόλας. Τώρα, τζουτζούκι μου, θα βγούμε. Κυρία είναι έτοιμη, θέλει τη βόλτα της. Και εγώ θέλω καύσιμο και εσείς βάλτε μπρος. Φύγαμε. Άντε μικρή. Αυτό είναι το πρωτότυπο, αυτό είναι το δικό μου. Κάτι κάναμε. Πρωινό meditation. Η Λούνα πήγε τη βόλτα της, το σπίτι συμμαζεύτηκε, εγώ έφτιαξα το δεύτερο καφέ μου και κάθισα να ζωγραφίσω. Ωραία, ωραία. Ασπρόμαυρο πάλι. Φοβάμαι να κουμπίσω χρώματα. Θα το πάω σιγά σιγά. Έτσι αποφάσισα. Θα δουλέψουμε λίγο το σχέδιο και μετά θα δούμε τι θα κάνουμε με τα χρώματα. Αλλά νομίζω τα πήγα καλά. Λίγο με τις σκιές έχω θέματα. Ναι. Θέματα. Εξάσκηση. Θα τα καταφέρουμε, αρκεί να μην το ξεχνάμε. Πάμε να σας πω τα νέα της εβδομάδας. Τι νέα ρε Καλατζάρη? Ακούσατε. Λοιπόν, αυτή η εβδομάδα που μας πέρασε ήταν ζεστή για άλλη μια φορά, οπότε την έκανε λίγο δύσκολη. Κατά τα άλλα όμως, όπως είδατε, αν και σωματικά όχι έτοιμες, αλλά ψυχολογικά πάρα πολύ έτοιμες, βγήκαμε και πήγαμε τη βόλτα μας στα δάση. Λίγο έξω, γιατί το χειμώνα βρέχει, χιονίζει, λάσπες, κακό δεν βγαίνεις. Το καλοκαίρι σε καίει ο ήλιος, έχει υπερβολική ζέστη, πάλι δεν βγαίνεις. Τι θα κάνουμε εδώ μέσα, θα θαυτούμε? Γίνεται? Θα σφιχτούμε. Πήγαμε τη βόλτα μας, όπως είδατε, περάσαμε ωραία, πήραμε μια ανάσα. Τώρα ζεστή ήταν η ανάσα, καυτή ήταν η ανάσα, η τελευταία μας ανάσα. Αυτή που ήτανε, όντως γεμίσαμε μπαταρίες, και όσο περίεργο και αν ακούγεται με τέτοια κούραση, ναι, πιο πολύ κουραζόμαστε όταν είμαστε μέσα στο σπίτι και δεν κάνουμε κάτι, παρά όταν είμαστε έξω και περπατάμε και ας ταλαιπωριόμαστε. Δεν πειράζει. Έτσι είναι η ζωή. Μια ταλαιπώρια. Κατά τα άλλα, έβαλα λίγο το μυαλό μου σε μια σειρά. Έβαλα και ένα πιο αυστηρό πρόγραμμα. Αυστηρό του τύπου βάζω deadlines. Γιατί αλλιώς δεν υπάρχει περίπτωση να κάνω κάτι. Ανεμομαζέματα, ανεμοσκορπίσματα.
Οπότε είμαι πολύ συγκεκριμένη στο πρόγραμμά μου. Αυτό είναι να γίνει την τάδε ώρα, αυτό είναι να γίνει την τάδε ώρα, αυτό είναι να γίνει την τάδε ώρα. Και τώρα άμα έχω και κάποιες άλλες δουλίτσες που είναι γενικών γνώσεων και άμα δεν γίνουν δεν πειράζει, είναι έτσι λίγο σκόρπιες μες στο πρόγραμμα της ημέρας. Αυτό βέβαια με βοήθησε, που το τσέκαρα όλη αυτή την εβδομάδα, με βοήθησε να τελειώνω πιο γρήγορα τις δουλειές μου και να έχω περισσότερο ελεύθερο χρόνο για να ηρεμεί το μυαλό μου μετά, να δουλεύει καλύτερα και να προχωράω παρακάτω. Ναι, μεγάλο πράγμα να ξεκουράζεται το μυαλό. Η Λούνα πήγε, όπως είπαμε, στη γιατρό, έδωσε το αιματάκι της και περιμένουμε τώρα τα αποτελέσματα των εξετάσεων. Αυτά τα ωραία αυτή την εβδομάδα, ναι, και τώρα έτσι πως έχω ξεκαθαρίσει το πρόγραμμα και έχω περισσότερο χρόνο, βλέπω πως τις μέρες που είναι να δουλέψω τα βιντεάκια μου, θα δουλέψω τα βιντεάκια μου, ξέρω πόσο χρόνο και τι, και τις ημέρες που τώρα δεν είμαι σκόρπια, έχω ελεύθερες, μπορώ να αφιερώσω στα χόμπι μου. Είδα τι ξεκίνησα, είπα το blog ζωγραφικής θα το γεμίσουμε μέχρι τα γενέθλιά μου, ένας στόχος είναι αυτός. Ξεκίνησα και κάτι με ένα ξύλο, θα δούμε πώς θα πάει. Προς το παρόν είναι στο να κάνουμε στρόγγυλο το τετράγωνο. Ναι, θα μου πάρει λίγο χρόνο αυτό. Αυτά τα ωραία, η Αλεξάνδρα στη δουλειά της, όπως πάντα, οπότε εγώ έχω άλλη μία έξτρα μέρα, κενή, εκτός το ότι κάνω τα χόμπι μου, να ικανοποιήσουμε και την περιέργειά μας. Αυτά τα νέα της εβδομάδας. Ναι, συνταγούλα που δεν έχουμε ξανακάνει, οπότε ώρα για πείραμα. Χωρίς κρέας. Να σας πω τι θα χρειαστούμε. Καθίστε για να δω τη συνταγή. Να σας πω και τη συνταγή θα σας πω. Είναι μοναστηριακά νηστίσιμα και φτεδάκια. Τώρα αυτά από μια σελίδα της εκκλησίας τα βρήκα. Εγώ στο Google έβαλα να ψάξω γιατί έχω πληγούρι. Και επειδή δεν θέλω να κάνω πάλι πληγούρι πιλάφι και θέλουμε να πειραματιζόμαστε με νέες γεύσεις, πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε το πληγούρι κιοφτέ. Λοιπόν, τι χρειαζόμαστε? Μία κούπα πληγούρι βρασμένο και στραγγισμένο. Ορίστε, θα σας δώσω συνταγή. 2 φέτες ψωμί άσπρο μπαγιάτικο μουσκεμένο. 2 κουταλιές σούπας φρυγανιά. 1 κρεμμύδι ξερό στο τρίφτη στραγγισμένο. 3 φρέσκα κρεμμυδάκια ψιλοκομμένα, αλάτι, μαϊντανό ψιλοκομμένο, καρύδια 1 κούπα τριμμένα, αλεύρι, 2 κουταλιές σούπας και τριμμένη φρυγανιά. Θα σας πω τι έχουμε και τι δεν έχουμε. Και με ό,τι έχουμε θα το κάνουμε. Εγώ δηλαδή, εσείς ακολουθήστε τη συνταγή κατά τα σγραφάς. Λοιπόν, εγώ έχω πληγούρι, έχω κρεμμύδι, όχι φρέσκο φυσικά, ξέρω. Δεν έχω μαϊντανό, έχω καρύδια όμως και έχω και φρυγανιά και αλεύρι. Πολύ ωραία. Αντί για μαϊντανό θα βάλουμε άλλα αρωματικά. Εγώ θα βάλω άλλα αρωματικά, εσείς να βάλετε μαϊντανό. Τώρα θα μου πεις, Αντιγόνη, γιατί μας δείχνεις μία συνταγή που δεν θα την κάνεις όπως λέει? Ό,τι έχουμε. Εγώ έχω πληγούρι, θέλω να το κάνω και φταίει. Λέει, ξεκινάμε το να πλύνουμε το πληγούρι και να το βάλουμε να βράσει, να μαλακώσει, να το στραγγίξουμε και να το βάλουμε σε μια λεκάνη να θα κρυώσει λίγο, γιατί θα βάλουμε χεράκι να πλάσουμε. Αφήστε το να κρυώσει, εδώ δεν λέει να κρυώσει,
Εγώ σας λέω να κρυώσει. Yes, master. Και μετά βάζουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά που σας διάβασα, τα ζυμώνουμε και ξεκουράζονται. Άμα λέει η ζύμη είναι αρκετά υδαρής, μπορούμε να προσθέσουμε λίγο αλεύρι για να ξαναζυμώσουμε. Πλάθουμε σουτζουκάκια, τα περνάμε από τη φρυγανιά σε λαδόκολλα και ψήνουμε στους 200 μέχρι να ροδίσουν. Αυτό το μέχρι να ροδίσουν, τέλος πάντων. Λοιπόν, εμείς τι θα κάνουμε? Εμείς πρώτα θα σοτάρουμε το κρεμμύδι. Γιατί στους κεφτέδες να μην το βάζουμε ομό, βγάζει τα υγρά του, βγάζει μια πικρίλα, είναι λίγο πιο τέτοιο, πιο βαρύ. Οπότε θα τσιγαρίσουμε λίγο το κρεμμύδι. Βασικά ίσα ίσα να μαλακώσει, να έρθει να γλυκίσει λίγο. Θα βάλουμε πληγουράκι μετά μέσα, θα βάλουμε νεράκι και θα τα αφήσουμε να βράσει και όταν βράσει και κρυώσει θα δούμε τι θα κάνουμε παρακάτω. Εντάξει, εντάξει, νομίζω ότι έβγαλα μεγάλη κατσαρόλα. Θα πάρω μία γαλατιέρα. Έλα εδώ εσύ, πίσω Γιάννη τα καράβια. Τι άλλο θέλουμε? Να κόψουμε και τα κρεμμύδια. Εγώ έχω μικρά, θα κόψω 2 μικρούλια. 2 γουτσου. Ορίστε, ένα γλυκούλι για το σιγαμενούλι. Έχω και ένα μεγάλο. Θα βάλω 2 μικρά. Θα βάλω ένα μεγάλο. Θα βάλω ένα μεγάλο και ένα μικρό. Excuse me. Θα βάλω... Παιδιά, relax. Έτσι πως γίναμε. Βάλε ό,τι βρεις, Αντιγόνη. Α, μισό. 1. Και για να μην έχω άγχος για την μπλουζίτσα, και φαντάζομαι το έχετε κι εσείς αυτό το άγχος για την μπλουζίτσα μου. Α, θα σας πω. Τελευταία. Θα σας πω τελευταία ποιος λερώνει μπλούζες. Κυρία Αλεξάνδρα. Ορίστε. Δεν έχει αφήσει μπλούζα για μπλούζα. Και λοιπόν. Εγώ κάθομαι και προσέχω. Νιώθω φόβο και απειλή. Και η κυρία Αλεξάνδρα τσουπ, παίρνει παράσημα, καταλάβατε. Τράτζικ. Να σας πω, μπορεί την συνταγή να την κάνουμε να την κάνω όπως να είναι, αλλά είπαμε με ό,τι έχουμε, παίρνουμε μια ιδέα από μια συνταγή. Εντάξει, την έφτιαξε κάποιος άλλος τη συνταγή, τη δοκίμασε, πολύ ωραία, μπράβο του, δική του δημιουργία. Εμείς παίρνουμε μια ιδέα, θα βάλουμε το χεράκι μας, θα βάλουμε μια δικιά μας ιδέα, οπότε η μία ιδέα μαζί με την άλλη ιδέα και με ένα χεράκι, πείραμα. Κι αν ζήσεις να μου σφυρίξεις κλέφτηκα. Θα το δείτε όλο το βίντεο μέχρι το τέλος και άμα σας πω ότι είναι ωραίο, πάντε φτιάξτε το. Μην βιαστείτε, κατευθείαν. Και. Είπαμε, ούτε εγώ δεν έχω τόσο εμπιστοσύνη στον εαυτό μου. Σώπα μου και εσύ. Ωραία τα κόλπα για το να μην μας καίνει τα κρεμμύδια, αλλά ποτέ δεν τα θυμόμαστε την κατάλληλη στιγμή για να τα κάνουμε. Ελαιόλαδο. Ίσως μου έπεσε και πολύ. Και αλάτι. Ωραία. Για να βρούμε που είναι το πληγούρι. Εδώ. Εδώ είναι το πληγούρι. Περιμένουμε να πάρει μπρος. Αυτό άρχισε να παίρνει μια βράση. Μέχρι να ετοιμαστεί το κρεμμύδι, θα βγάλουμε μια λικανίτσα να βάλουμε τα υπόλοιπα υλικά. Good. Αλεύρι, φρυγανιά. Κάτσε να δούμε τι λέει για τον αλεύρι και τη φρυγανιά. Πού ήμασταν ρε? Ναι, καλά έκανε που έβαλα περισσότερο κρεμμύδι, γιατί εγώ δεν έχω φρέσκο. Και δεν έχω και μπαγιάτικο μουσκεμένο 2 φέτες ψωμί. Οπότε θα βάλουμε 3 κουταλιές της σούπας φρυγανιά, 4 να μην σας πω, και 2 κουταλιές αλεύρι. 1, 2. Άμα δούμε ότι είναι λίγο, 3, 4,
5, 6 τελικά, 7, 8, γιατί εμένα το μάτι μου δεν χορταίνει. Μου φαίνεται λίγο. 9. Τώρα πόσο είναι μία κούπα βρασμένο πληγούρι όταν είναι άβραστο? Μισή κούπα άβραστο πληγούρι γίνεται μία κούπα βρασμένο. Με το μάτι. Αυτό. Το τσακίρικο. Πάμε. Μαλάκος στο κρεμμύδι. Λοιπόν, θα βάλουμε πληγουράκι μέσα. Έτσι να σκεπάσει το... Θα γίνει ένα σκασμό. Και λίγο αλατάκι και σε αυτό. Το καβουρδίσουμε λίγο. Νερό. Αναλογίες 1/2-3. Για να μην χρειαστεί να το στραγγίξουμε. Να το πιει το λαδάκι του και το νεράκι του. Και όσο βράζει αυτό, κουτάλα για να κατεβάσουμε το μπλέντερ. Δεν τη χρειαστούμε άλλο. Εγώ τι ήθελα να κάνω με τα καρύδια? Να τα τρίψω. Τι είσαι εσύ? Τρίψαμε και τα καρύδια. Σιγά να μην είναι μόνο μία κούπα αυτά. Βάλαμε και τα καρύδια. Πάμε στα μυρωδικά και τα μπαχαρικά. Βασικά μπαχαρικά και ό,τι άλλο που έχουμε. Απόψε αυτοσχεδιάζω. Λες και τις άλλες μέρες ακολουθώ συνταγές. Ο γνωστός μας φίλος Σκορδάκης. Πυρ καταβούληση. Πάπρικα καπνιστή. Αλατάκι βάζουμε λίγο τώρα, γιατί έχουμε αλατίσει και όλα τα υπόλοιπα, θα τα δούμε μετά. Πιπεράκι. Ρίγανη. Γιατί όχι. Άνηθο όχι δεν θα βάλουμε. Θα βάλουμε όμως ο λίγον δυόσμο. Ο δυόσμος πάει με το πληγούρι και με το κεφτέ. Έτσι να του δώσουμε μια φρεσκάδα. Θα βάλουμε λίγο κάρδαμο και θα βάλουμε και κίμινο. Άι να δούμε. Όπα. Τι θα γίνει? Τα ανακατεύουμε. Τα στεγνά υλικά μας είναι έτοιμα. Περιμένω να βράσει αυτό, να πιει τα ζουμάκια του, που σε λίγο θα το κάνει κιόλας. Τώρα άμα το κλείσω και το καπελώσω, θα τα αφήσω να βράσει, να τελειώσει, να κρυώσει, για να το βάλουμε στα στεγνά υλικά μας. Και μετά βλέπουμε. Οπότε τα λέμε σε λίγο. Πάω να ξεϊδρώσω, να κλείσω και τους προβολείς εδώ τα φώτα αυτά. Όλα. 2,000 years later. Ωραία, κεφάλι, πώς το βλέπετε? Ωραίο. Ναι, γιατί μέχρι να γίνει το πληγούρι, που δεν άργησε πολύ, απλά μόλις πήρε μία βράση, το έσβησα και το καπάκωσα και το άφησα και ρούφηξε όλο το ζουμάκι. Τώρα το έχω και περιμένει να κρυώσει λίγο για να το βάλουμε στα στέρεα υλικά. Όπως θα δείτε είμαι με το φανελάκι. Το φανελάκι, γιατί μέχρι να γίνει το πληγούρι πήγα την Λούνα μια βόλτα έξω. Ναι. Πήγα μια βόλτα τη Λούνα έξω, η οποία από τη ζέστη μάλλον δεν περπατάει, αλλά θέλει να βγει. Οπότε πήγαμε έξω. Μισό. Και γυρίσαμε. Να κάναμε ένα τέταρτο. Γιατί χτες έβρεχε από το μεσημέρι σχεδόν και μετά και όλη νύχτα έβρεχε. Έριξε, το ευχαριστηθήκαμε, και νερό έριξε και τη θερμοκρασία έριξε. Σήμερα όμως μας τιμωρεί που μας έριξε τόσο ωραίο νεράκι και μας έφερε τόση δροσιά. Βγήκε ο ήλιος και μαζί με τον ήλιο βγήκε και όλη η υγρασία. Κολλάω ολόκληρη. Η ατμόσφαιρα έξω είναι αποπνικτική και καλό κουράγιο. Να κρυώσει λίγο το πληγούρι για να μπορώ να το ζυμώσω. Μη φανταστείτε να ζυμώσουμε, το κάνουμε και οφτέδες. Ναι, να κρυώσει το πληγούρι, να κρυώσω κι εγώ. Αυτά. A few minutes later.
Εδώ είμαστε. Συμμαζέψαμε λίγο πριν το χάλι μας. Ετοιμάσαμε και αυτό που θα χρησιμοποιήσουμε για το φούρνο μας. Και φακιόλι βάλαμε. Καθίστε γιατί εδώ είναι σαν να μην πω τι. Και φακιόλι βάλαμε. Και το πληγούρι ας πούμε κρύωσε. Να ανάψουμε φώτα για να ξαναϊδρώσουμε. Ο ήλιος εντωμεταξύ μπαινοβγαίνει, δεν είναι... Το πληγουράκι μας είναι ωραίο και αφράτο. Βέβαια αυτό το μείγμα νομίζω ότι είναι πολύ. Τέλος πάντων. Βάζουμε. Άμα το δούμε στεγνό θα προσθέσουμε λίγο λαδάκι. Τι άλλο να προσθέσουμε, δεν θέλω να βάλω αυγό. Βέβαια αν δεν νηστεύουμε μπορούμε να βάλουμε ένα αυγό. Δαχτυλίδια βγάλαμε, χέρια πλύναμε. Πάμε. Ζεστό είναι. Α, πλάθεται. Αλήθεια, άμα βάζαμε ντοματοπελτέ. Καλά, στο ζυμώσουμε τώρα έτσι. Και άμα δω ότι είναι στεγνό, είπαμε λίγο λαδάκι και θα βάλουμε ντοματοπελτέ. Άμα πλάθονται μπιφτεκάκια πάντως και έτσι θα πρέπει να είναι καλό. Απλά μάλλον θέλει αρκετό ζύμωμα. Έχω μεγάλη περιέργεια για το δημιούργημά μου. Εντάξει, το θέλει λίγο λαδάκι, πολύ λίγο, γιατί αρχίζει και σφίγγει. Θα στάξω και λίγο νεράκι, γιατί η φρυγανιά, λίγο νερό. Θα το ψεκάσουμε. Άμα βγουν περίεργοι, μην ανησυχήσετε, ψεκασμένοι είναι. Και κάποια στιγμή πρέπει να δοκιμάσω και το αλάτι του. Για να δούμε, πλάθονται. Ψιλοδιαλύονται. Λίγο νεράκι ακόμα. Θα τον αποφύγω τον ντοματοπελτέ, το φοβάμαι. Θα μου πεις Αντιγόνη, εδώ έβαλες ένα σκασμό πράγματα άσχετα. Τον ντοματοπελτέ φοβάσαι? Και η δημιουργικότητα έχει τα ωριά της. Για να δοκιμάσουμε. Θέλει αλάτι, ανάλατο είναι. Πλάθουμε σε σουτζουκάκια. Άμα έχετε φούρνο, εσείς θα το βάλετε στο φούρνο. Εγώ δεν έχω φούρνο, θα το βάλω εδώ στο μηχανάκι, στη ρύθμιση για το φούρνο, τα ψητά. Όχι στο φράιερ. Και έτσι να δούμε και πώς θα γίνουν αυτοί. Και σου λέει σκάνε εκεί μέσα, όταν κάνουμε πειράματα δεν έχουμε μεγάλες προσδοκίες. Κάνουμε και ό,τι γίνει. Αν μας βγει, κρατάμε τη συνταγή. Αν δεν μας βγει, ξαναδοκιμάζουμε μέχρι να μας βγει. Πλένω χέρια και επιστρέφω. Ας πάρω και αυτό. Και αφού καθαρίσαμε τον μπάγκο μας, ξεπλύναμε ό,τι λερώσαμε, μπήκε στο πλυντήριο. Και οι πληγουροκεφτέδες, σουτζουκάκια είναι έτοιμα για ψήσιμο. Δείτε τα, 13 μας βγήκανε, δηλαδή από 6 θα φάμε και ένα είναι για τη μαγείρισα να δοκιμάσει αν έγιναν καλά. Τώρα αυτό λέει στους 200 μέχρι να χρυσαφίσουν. Εγώ πού θα δω αν χρυσαφίσουνε? Θα τους βάλω στο roast, στα ψητά του φούρνου, στους 190, 185, γιατί είναι πιο δυνατό αυτό από το φούρνο, για 15 λεπτά. Start. Και ο Θεός μαζί μας, η Παναγιά να βάλει το χέρι της. Κάντε κι εσείς μια προσευχούλα. Θα τα δούμε. Σε 7 λεπτάκια θα ξαναπάω μέσα να τα δω τι κάνουνε. Άμα ακούσω κανένα μπαμ, θα σας ενημερώσω. Κάτσε να δούμε. Άμα δεν βάλεις λάδι, που δεν λέει λάδι, πώς περιμένουν να χρυσαφίσουνε? Θα μου πεις, εγώ δεν τα τύλιξα πάλι σε φρυγανιά, αλλά και πάλι φρυγανιά δεν θα έπρεπε να λαδωθεί από πάνω κάποια στιγμή για να χρυσαφίσουν? Τέλος πάντων, δείτε τα.
Ορίστε. Είμαστε σε αυτή τη φάση που νομίζω, τι νομίζω, δεν ξέρω κι εγώ τι να νομίζω αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, θα τα βάλουμε τα άλλα 5 λεπτά που απομένει, από τα 15 που τα έβαλα. Και θα δούμε μετά πώς θα πορευτούμε. Δεν έχω ιδέα. 5 λεπτά. Έκλεισε. Πάντως μυρίζουν ωραία. Σαν κανονικά κιοφτοδάκια. Χρυσαφένια δεν τα λες. Όπως ήταν πριν 5 λεπτά. Να τα ψεκάσω λίγο λάδι και να τα βάλω άλλα 5 λεπτά. Αυτό θα κάνω. Λοιπόν, να ξέρετε ό,τι κάνω, σας έχω συνεργούς. Να ψέκαζε κιόλας αυτό. Να πλύνουμε τα χέρια από τα λάδια τώρα. Να δούμε τι θα απογίνουμε. Μέσα ξανά. Ό,τι έγιναν, έγιναν. Καλά φαίνονται. Θα τσακώσουμε εδώ το μικρούλι που έχουμε για δείγμα. Εντάξει, λίγο σαν τραγανό φαίνεται να έχει γίνει. Πυρουνάκι. Ζεστό είναι. Έχει ψηθεί, είναι ωραίο. Είναι ωραία ψημένο. Μέσα είναι μαλακό. Απ' έξω είναι όπως ένα σκεφτές. Και επειδή έχω βάλει όλα αυτά τα μπαχαρικά και τα μυρωδικά, ιδιαίτερα ο δυόσμος, θα τέριαζε μία σως γιαούρτι. Μαντέψτε, δεν έχω γιαούρτι. Ναι, θα τέριαζε πολύ μία σως γιαούρτι. Είναι πολύ ωραίοι. Είναι πάρα πολύ ωραίοι. Δεν σε νοιάζει που δεν έχει κρέας, δεν σε νοιάζει που δεν έχει αυγό. Το δικό μου το πείραμα θεωρώ ότι έχει πετύχει. Γιατί είναι πεντανόστιμο. Είναι πεντανόστιμο τελικά. Ναι. Τη συνταγή την κανονική την έχω αφήσει στο κουτί περιγραφής, όποιος θέλει να πάει να τη δει. Τώρα όποιος θέλει να κάνει το δικό μου πείραμα, να δει και τη δική μου εκδοχή, παραλλαγή, όπως θέλετε πέστε το, δοκιμάστε. Ωραίοι. Ωραίοι. Ναι, για μένα η συνταγή αυτή θα μπει στο μενού. Στο μενού του νοικοκυριού και ιδιαίτερα μέρες νηστείας. Τα αφήνω να κρυώσουνε. Θα περιμένουμε να έρθει η κυρία Αλεξάνδρα να δοκιμάσει, να μας πει και αυτή τη γνώμη της. Για μένα είναι ένα... Ναι. Περιμένουμε την κυρία Αλεξάνδρα. Ήρθες. Πω μια ομορφιά. Πω μια κοπέλα. Εγώ με το φανελάκι πάλι. Και η Αλεξάνδρα σε λίγο. Που μου έβαλε τζιν μακρύ σήμερα, γιατί το πρωί ένιωθε δροσιά. 1-1. Καλώς ήρθες. Καλώς ήρθα, δεν χωράω. Πρώτα εδώ. Αφού πληρώσατε διόδια μπορείτε να περάσετε. Ωραία. Έτσι, Συμμαζέψου. Ευχαριστώ. Συμμαζέψου, έχουμε δουλειές. Τι δουλειές? Μία. Τι δουλειά? Μία. Συμμαζέψου. Έβαλες τα καλά σου. Έβαλα την επίσημη στολή σπιτιού. Ωραία. Πάμε. Οκ, πάμε. Για να δω κι εγώ τι θα δω. Δεν ξέρω. Αλεξάνδρα, Ναι. ερώτηση. Ναι. Εσύ τι έφαγες σήμερα? Περισσότερα από όσα θα έπρεπε. Και ξεκίνησα από το πρωί. Από το πρωί ξεκίνησες. Για να ακούσουμε.
Μία συνάδελφος είχε γενέθλια την προηγούμενη Τετάρτη και έφτιαξε κέικ με κακάο και μήλο και μας έφερε. Έφαγα 1,5, πες τα 2 κομμάτια από εκείνο το πρωί. Δεκατιανό είχε ή πήγα... Με δεκατιανό ήταν η μέρα αυτό, ναι. Ωραία. Μεσημεριανό. Το μεσημεριανό, επειδή βρήκα σε ένα ιταλικό κοντά στο γραφείο ολόκληρο μενού με 16,5 ευρώ, είπα να το εκμεταλλευτώ. Το μενού περιείχε σαλάτα ανάμεικτη, ψωμάκι. Το συγκεκριμένο που διάλεξα εγώ είχε λιγκουίνια με σαρδέλες γιατί ήθελα ψάρι για κάποιο λόγο σήμερα. Δεν ξέρω γιατί μου κάτσε. Και έφαγες σαρδέλες εσύ που δεν σ' αρέσουνε? Δεν μου αρέσουνε, έβαλα λίγο πιπεράκια από πάνω και κατέβηκαν. Και είχε και πολύ, έβαρξα και αρκετό βαλσάμικο στη σαλάτα, είχα και ψωμί, μπούκωσα εκεί το λάδι, μια χαρά ήμουνα. Οπότε δεν ένιωσες γεύση, μόνο ξύδι και πιπέρι. Κοίτα, στη σαρδέλα δεν ένιωσα τόσο πολύ τη σαρδέλα όσο την αλμύρα, πρέπει να ήταν παστές. Με αντζούγες ήταν εσύ. Σαρδέλα μου είπαν αυτοί, τώρα τι να σου πω. Τέλος πάντων. Και είχε το μενού, συνεχίζει, δεν ήταν μόνο αυτό, είχε μαζί και χυμό σόρλε, Ναι. μεγάλο. Εγώ πήρα μήλο, ένα κομμάτι τιραμισού, μικρό μην φανταστείτε γιατί ήταν μέσα στο μενού και ένα εσπρέσο. Όλα αυτά ήταν ένα μενού. Τι είναι το σόρλε, αγάπη μου? Το σόρλε είναι οτιδήποτε βάζεις μέσα σπρούντελ, το οποίο είναι σαν σόδα, είναι το γερμανικό νερό με τις μπουρμπουλήθρες, αλλά είναι με λιγότερο ανθρακικό από ότι η σόδα, λίγο λιγότερο. Το πίνουν οι Γερμανοί περισσότερο από ό,τι πίνουμε εμείς αυτό χωρίς ανθρακικό. Αλλά είναι πιο light από τη σόδα, δεν έχει τόσο πολύ ανθρακικό όσο η σόδα. Και οτιδήποτε βάζεις μέσα αυτό το σπρούντελ λέγεται σόρλε. Είτε είναι κρασί, είτε είναι χυμός, ανάλογα. Λοιπόν, εμείς εδώ, πειράματα, για μένα, όχι δεν θα σε πω. Θα δοκιμάσεις πρώτα να μου πεις τι γεύεσαι και αν σ' αρέσει. Πρώτα απ' όλα είναι αλμυρό ή γλυκό? Είναι αλμυρό. Νόμιζες είναι γλυκό? Σου φάνηκε για γλυκό? Δεν μπορώ να καταλάβω. Πρέπει να το βουτήξω κάπου ή το τρώω έτσι? Εγώ δοκίμασα ένα ακόμα έξτρα για να δοκιμάσω με τι ταιριάζει. Και ταιριάζει Με sweet chili sauce φαντάζομαι. Όχι. Με τι? με το βούρτσε. Με αυτό ταιριάζει. Πλάκα κάνεις. Αυτό, παιδιά, είναι... Τι είναι? Άμα ήξερα κι εγώ καλά θα ήτανε. Μοιάζει αρκετά, αλλά δεν είναι με την Worcestershire sauce. Worcestershire sauce. Ναι, αυτή. Μοιάζει λίγο. Βέβαια αυτό δεν έχει γαρίφαλα και τέτοια που έχει εκείνο, αλλά δίνει μία αλμύρα. Αλμυρό είναι. Οι Γερμανοί το βάζουν στις σούπες. Ναι, δεν ξέρω, εγώ μόνο ακουστά το έχω, δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Στις σούπες, σε αυγό βραστό. Οκ. Γενικότερα το βάζουν οι Γερμανοί. Εμένα μου τέριαξε. Λοιπόν, Οπότε δοκιμάζω πρώτα σκέτο και μετά με αυτό. ναι. Βγάλω ένα πιατάκι να μην τα Εν τω μεταξύ δεν την έχω πει ακόμα τι είναι. Όχι, δεν έχω ιδέα. Μου είπε θα έρθεις να δοκιμάσεις, δεν μου είπε τι. Πάρε ένα πυρουνάκι. Οκ, οπότε δεν είναι finger food. Θέλει πυρουνάκι. Εγώ θα σου πρότεινα πυρούνι, μισό. Να σε βλέπουμε να απολαμβάνεις. Ωραίο μυρίζει. Γευστικό είναι. Τι είναι? Τι γεύση σου έρχεται? Ντομάτα, Τέλεια. φλιγούρι, γιατί κοιμά δεν έχουμε, οπότε δεν μπορεί να είναι κάτι άλλο. Ναι. Βρήκες ντομάτα, Δεν έχει. Όχι. Δεν ξέρω, έτσι μου βγάζει κάτι. Αυτό το φρουτόδες της ντομάτας όμως. Τι είναι, δυόσμο έχει? Δυόσμο έχει. Αυτά. Δεν ξέρω. Αυτά ένιωσες? Πληγούρι, δυόσμο και ντομάτα που δεν υπάρχει. Γιατί την ονειρεύεσαι, τι θέλεις τώρα την ντομάτα εσύ? Ναι, έφτιαξα πληγουροκεφτέδες. Και τι έχουνε μέσα? Εκτός από πληγούρι, ας πούμε. Κάτσε να θυμηθώ, γιατί άλλα Εγώ? έλεγε. Περίμενε. Άλλα έλεγε. Άλλο... Εγκεφαλικό. Άλλα έλεγε η συνταγή. Τα μισά βάλαμε.
Ναι, όπως κάνεις πάντα. Και πρόσθεσα άλλα. Οκ. Δηλαδή τι έβαλες? Λοιπόν, εμείς βάλαμε. Εμείς εδώ όλοι μας. Ναι, εσύ και 23 προσωπικότητές σου. Ωραία. Έβαλα το πληγούρι κρεμμύδι, σκόνη σκόρδο, πάπρικα καπνιστή, ρίγανη, δυόσμο, κίμινο Οκ. Σε υγρό στοιχείο τι έβαλες? και κάτι άλλο έβαλα. Λάδι. Ούτε αυγό, ούτε γάλα, ούτε τίποτα. Τίποτα. Αυτό ήταν. Η συνταγή τι έλεγε που δεν έβαλες? Η συνταγή έλεγε και φρέσκο κρεμμυδάκι και ξερό κρεμμυδάκι. Δεν έλεγε λάδι. Και έβαλα πολύ περισσότερη φρυγανιά και... Φρυγανιά έβαλα περισσότερη, αλλά έβρε το ίδιο όσο ζητούσε. Σε υγρό στοιχείο δεν έλεγε τίποτα. Όχι. Και πώς όλα αυτά μαζί ενώνονται? Με το πληγούρι μάλλον. Τι να σε πω. Έβαλα και λίγο νερό εγώ γιατί έβαλα πολύ περισσότερη φρυγανιά από όσο έλεγε. Αυτά. Ναι, για να το δοκιμάσω και με το βύρτσε. Εσύ έτσι σκέτο που το έφαγες, με τι θα σου τέριαζε? Με ένα τσίπουρο. Θεέ μου, γιατί? Με τι σως? Δεν μου έρχεται κάτι που να μου λείπει. Σαλάτα από δίπλα θα βάζα. Δεν θα βάζα καμία σως. Δεν μου κάθεται κάτι αυτή τη στιγμή. Ωραία. Εμένα θα μου καθόταν μία σως γιαουρτιού, ας πούμε. Οκ, ναι, εντάξει. Καθένας ό,τι του έρχεται. Εμένα, ας πούμε, δεν μου έρχεται το γιαούρτι. Καθόλου. Δεν της έρχεται το γιαούρτι. Τώρα αυτό πώς το βάζουνε? Στάζω επάνω ή βάζω από δίπλα? Κάτσε. Στάξε μέσα στο μαλακό. Πόσο? 1-2, γιατί είναι πάρα πολύ. Έτσι. Βάλει λίγο ακόμα. Όχι στο πιάτο, στον κεφτέ. Δεν έχω ξαναφάει βύρτσε. Σας το είπα. Και μεγάλωσε εδώ. Είδες? Του δίνει μια καπνιστή αλμυράδα. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Ναι. Αυτό το έχω δει σε μαγαζιά, το έχω δει σε σπίτια. Σίγουρα σε κάποιο γερμανικό φαγητό, κάπου σε κάποιο μαγαζί το έχω φάει, αλλά έμπρακτα δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ στη ζωή μου. Πρώτη φορά είναι, η Αντιγόνη το ανέφερε. Ναι, ήθελα κάπου το είδα κι εγώ και ήθελα να το δοκιμάσω. Λέω τι θα γίνει. Και να που βρήκαμε τι ταιριάζει. Πολύ ταιριάζει. Πω τι ωραίο. Μην το παρακάνεις όμως το γιατί είναι παρακάνω. πολύ αλμυρό. Μια στα χέρια σου, Αντιγόνη. Το βάζουμε στις συνταγές. Για μεζεδάκι ό,τι πρέπει είναι. Συγγνώμη που μασάω, αλλά είναι πολύ νόστιμο. Θα έλεγα έως εθιστικό μαζί με το βύρτσε. Αλήθεια. Σοπάρε. Οπότε το πήραμε Αλεξά, όλες τις τέτοιες που έκανα. Πέτυχε. Ευχαριστώ. Πολύ ωραίο. Happy dance. Τα νυχάκια τα άδειξες. Κάνει τη γραμμούλα. Πρέπει να χτυπήσει το φως κάπως για να φανεί η γραμμούλα. Κάτσε βρε σταθερά, εσύ να πινιάμαι εγώ. Πρέπει κάπου εκεί να φαίνεται. Αγάπη, η μέρα ήταν γεμάτη για μένα. Για σένα εντάξει, στο γραφείο πήγες, ωραία. Μόνη σου ήσουν με το κλιματιστικό σου. 2 κλιματιστικά σε ένα γραφείο κλειστό. Μόνη μου. Ξέρετε γιατί το λέει αυτά, Λοιπόν, η δικιά μου μέρα ήταν γεμάτη, ήταν ζεστή, ήταν δημιουργική, ήταν παραγωγική. Είμαι χαρούμενη που πάλι άλλα ντάλα έκανα, νόστιμο βγήκε. Τέλειο βγήκε. Μάλλον είμαι τυχερή. Τι να πω. Αυτό. Ναι. Ώρα λοιπόν να πάω να κάνω μπάνιο. Κολλάω ολόκληρη. Ήρθε η στιγμή. Εσύ θα έρθεις? Για μπάνιο. Ναι. Θα δούμε. Μάλλον. Αυτά. Και εσείς στα επόμενα. Γεια. Γεια. Φύγαμε. Έφυγες. Όπως είσαι. Έμπλεξα.